Όχι, ρωτάω. Ποιος είναι το κουδούνι. Εγώ με βάζω και φάει. Δεν το ρωτώ, αλλά δεν ξέρω. Όχι, πες, τι ξέρει. Άμα τι τους λέω ότι είχα για τρέφτη, να το βάλω κάτω έτσι. Εκεί είναι καλά. Για να δοκίμασες. Έλα. Πονάει μέση σου τι. Το πλευρό. Πάντως θα πλώσει το αριστερό. Γιατί με το δώσει την άλλα. Έτσι λέει. Ούτε πάνε. Το στρώμα. Πώς είναι πιο πάνω. Αυτό το βράδυ κοιμάται όχι. Τώρα δεν νιώθω. Έλα, με νιώθεις Δεν κάτι. θα πάμε να φτάσει να βάζεις. Όχι, αυτό λίγο πιο πάνω. Πες, ό,τι να πεις πες το τώρα. Τρίνεται πλέον, ρε. Άμα θα να τα ρίξεις και ρομβίδα. Για πες. Έτσι σίγουρα δεν θα με πονέσαι. Δεν πας το κουδουνάκι, ρε, μάμα. Και όλα έτσι, Αυτό που βάλω, το παιδιά στην ελληνική. Μου βάζω το ελληνικό. Καλή, καλή. Ευχαριστώ.